Διαφορές μεταξύ γυναικείων φιλιών και αντρικών φιλιών. Μία γυναίκα γυρίζει στο σπίτι της το πρωί και όταν ο άντρας της τη ρωτάει Πού ήσουν Μαρή όλη νύχτα? Εκείνη του απαντάει ότι Ξέρεις, κοιμήθηκα στο σπίτι της φίλης μου, ρε, ξέρεις εσύ. ο άντρας τηλεφωνεί σε 10 από τις καλύτερες φίλες της γυναίκας του και ρωτάει Έλα Μαρίκα, μήπως κοιμήθηκε η δικιά μου εχθές εκεί? Έλα Γεωργίτσα, εσύ είσαι, ναι. Μήπως η δικιά μου εχθές κοιμήθηκε εκεί στο σπίτι της? Έλα, Παναγιώτα, ναι. Μήπως η δικιά μου εχθές κοιμήθηκε στο σπίτι της? Στο τέλος, επιβεβαιώνει πως σε καμία από τις καλύτερες φίλες δεν έχει κοιμηθεί η γυναίκα του το προηγούμενο βράδυ. Φιλίες ανδρών. Ένας άντρας γυρίζει στο σπίτι το πρωί και όταν η γυναίκα του ρωτάει Βαγγέλη, πού ήσουν όλη νύχτα πάλι? εκείνος της απαντάει Να μου ρε, κοιμήθηκα σε ένα φιλαράκι μου. η γυναίκα τότε τηλεφωνεί σε 10 από τους καλύτερους φίλους του άντρα της και. Έλα Μανολή, ναι, δεν μου λες, ο Βαγγέλης χθες κοιμήθηκε σε σένα, μήπως? Ναι, μωρέ, εδώ ήταν. Είδαμε και την μπάλα μαζί. Φάγαμε πατατάκια. Έλα Γιάννη μου, τι κάνεις, ναι, δεν μου λες, ο Βαγγέλης χθες το βράδυ ήταν σπίτι σου, κοιμήθηκε εκεί? Ναι, εδώ ήταν χθες το βράδυ. Είδαμε τηλεόραση. Φάγαμε και ρεβίθια και κοιμηθήκαμε νωρίς. Κωνσταντίνε, τι κάνεις, ναι, δεν μου λες, ο Βαγγέλης χθες πέρασε το σπίτι σου, μήπως αλλάξετε σπίτι το βράδυ χθες, εκεί σε σένα? Ναι, μωρέ, ακούσαμε ραδιόφωνο, το Noise ξέρεις. Και ήταν οι μάπες, να πούμε, ήταν πολύ ωραία. Μαζί περάσαμε όλο το βράδυ. Και μάλιστα οι δύο από τους φίλους του άντρα της επιμένουν πως είναι ακόμα εκεί. Πάτροκλε, δεν μου λες, ο Βαγγέλης και κοιμήθηκε χθες? Ναι, μωρέ, κάτσε να το φωνάξω, είναι λίγο στο μπάνιο τώρα. Πάρε σε λίγο άμα θες. Ιγνάτιε, ναι, μ' ακούς, ναι, τι κάνεις? Ναι, καλά, μωρέ, ναι. Δεν μου λες, ο Βαγγέλης κοιμήθηκε χθες βράδυ εκεί στο σπίτι σου? Ναι, νομίζω ότι εδώ είναι, κάτσε να το φωνάξω. Είσαι σίγουρος? Ναι, κάτσε μια στιγμή, κάτσε, πάρε σε λίγο θα σου πω. Είναι σπίτι σου τώρα τέτοια ώρα? Ναι, μωρέ, το σπίτι μου είναι. Γι' αυτό λοιπόν αντρικές φιλίες είναι πραγματικές φιλίες.